Για το Μπούτσο είναι. Καλησπέρα guys. Λοιπόν, νέο κανάλι. Ναι. Γιατί ξεχνάω τι θέλω. Έχω και ένα άλλο κανάλι, το οποίο θα βάλω link στο description. Βασικά θα βάλω link στο description, πάμε να δείτε, είναι καινούριο κανάλι. Το όνομα μου είναι Βίκτορας, είμαι 16 χρονών. Αυτή τη στιγμή φαίνομαι full παιδάκι. Φαίνομαι full παιδάκι. Δεν είμαι παιδάκι. Απλά η μπλούζα με κάνει να είμαι παιδάκι, δεν είμαι τόσο παιδάκι. Okay. Αυτό το κανάλι είναι ένα καινούριο κανάλι που θέλω να κάνω με σκοπό fitness. Είναι fitness content αυτό που θέλω να κάνω. Γιατί αυτό ξέρω να κάνω, αυτό θα κάνω. Οπότε ναι, fitness content. Αλλά αν τύχει και τίποτα άλλο θα κάνω. Ας πούμε θέλω να κάνω και ένα άλλο βιντεάκι. Θέλω να κάνω και ένα άλλο βιντεάκι. Και γενικά άλλα βιντεάκια δεν θα είναι 100% fitness, θα είναι και άλλα πραγματάκια. Αλλά κυρίως fitness. Ωραία, εγώ κάνω προπόνηση 2 χρόνια. Μια χρονιά σοβαρά φέτος δηλαδή. Πέρσι δεν έκανα τόσο σοβαρά. Σχεδόν 3 χρόνια. Γιατί έχω αρχίσει το 23. Τώρα είναι 20. Μαλάκα δεν ξέρω μαθηματικά. Ναι, 2 χρόνια. 1 χρόνο σοβαρά, 1 χρόνο όχι τόσο σοβαρά, περισσότερο casual. Αρχίζω αυτό το κανάλι με σκοπό, ρε μπρο, το YouTube πρώτα απ' όλα μου αρέσει ως φάση, είναι ωραίο. Κάνω edit, είναι το hobby μου, μου αρέσει. Δεν έχω δουλειά αυτή τη στιγμή, είμαι άνδρος. Okay. Αλλά δεν παίζει ρόλο αυτό πιστεύω. Γιατί είμαι σε μια ηλικία που δεν είναι απαραίτητο να δουλέψεις. Απλά εγώ ήθελα να δουλέψω, αλλά δεν μου επιτρέπουν, ξέρεις. Και οπότε, μιας και το gaming κανάλι μου δεν δούλεψε, αποφάσισα να αναμίξω 2 πράγματα που ξέρω, το fitness και το YouTube. Ναι, fitness, YouTube, μπαμ, αυτό το κανάλι. Λοιπόν, αυτή τη στιγμή από στατιστικά, δηλαδή που βρίσκομαι, είμαι κάπου στα 60, πάνω από 66 κιλά νομίζω. Αλλά ήμουνα πριν 1-2 μήνες, 3, 73 κιλά, οπότε έχω πέσει πολύ. Και το ύψος μου δεν είναι πολύ, είμαι 1,62, γιατί έχω κάποια προβλήματα τα οποία συνδέονται με το ύψος μου ταυτόχρονα. Αυτή τη στιγμή βλέπετε λίγο cooked. Είναι ο φωτισμός, δεν είμαι τόσο άσχημο. Καλά, μπορεί και να είμαι, αλλά δεν είμαι τόσο άσχημο. Θέλω πρώτα απ' όλα να κάνετε sub για να βοηθήσετε εδώ την παρέα να μεγαλώσει και για να μπορώ να κάνω και εγώ άλλα βίντεο. Αυτή τη στιγμή είμαι στο PC μου και σχεδιάζω βίντεο και θα κάνω και edit αυτό το βίντεο με το που τελειώσω. Γιατί έχω πάρα πολλές ιδέες που θέλω να κάνω. Έχω σημειώσει πολλές ιδέες. Ας πούμε, αυτή τη στιγμή έχω 2 short και κανονικά βίντεο 1, 2, 3, 16 βίντεο, 15 και το 16ο είναι διάφορα βίντεο. Για αρχή θα έχω αυτό το κανάλι στο YouTube. Στη συνέχεια θα ανοίξω και άλλα κανάλια, απλά αυτό είναι ανάλογα με τους followers, δηλαδή να μην ανοίξω ένα Instagram και να μην είμαι σχετικά γνωστός σε ένα μικρό crowd, ώστε να πάρω κάποιους followers και να μεγαλώσει κι άλλο το κανάλι. Και TikTok ας πούμε, εκεί ειδικά αν δεν κάνεις κάτι το οποίο θα είναι κατάλληλα edited, γιατί πού να το χέρι, το οποίο είναι κατάλληλα edited δεν θα κάνει boom, να αποτελέσμα να μην πάρει views. Οπότε πιστεύω για αρχή το YouTube μόνο είναι ok. Ωραία. Το άλλο μου κανάλι το έχω ψιλοπαρατήσει, γιατί όπως είπα και τις προάλλες δεν πιάνει views πλέον, δεν πιάνει τίποτα. Τίποτα σου λέω, 0. Καλά βέβαια κάτι πιάνει, αλλά το έχω βαρεθεί, ωραία, το όλο πράγμα. Γιατί έκανα gaming και το gaming όσο να έχει ναι είναι ωραίο, αλλά φτάνω σε μια ηλικία, δεν είμαι παππούς, εντάξει, δεν είμαι παππούδα ακόμα. Αλλά φτάνω σε μια ηλικία που δεν απολαμβάνω και τόσο τα παιχνίδια. Εντάξει, τα απολαμβάνω, ξέρεις, είναι ωραίο να παίζεις με φίλους σου και όλα αυτά. Αλλά δεν απολαμβάνω να κάνω και τόσο βίντεο πάνω σε αυτό, δηλαδή να αφιερώνω χρόνο να φτιάξω ιδέες και να τις κάνω editing και όλα αυτά. Γιατί μιας και βελτιώνομαι ως άνθρωπος και το screen time είναι ένα μεγάλο θέμα. Γιατί έχω πολύ μεγάλο screen time. Είχα, τώρα δεν έχω και τόσο. Και τα βίντεο ήταν ένας λόγος που έχω τέτοιο screen time. Γιατί είμαι όλη την ώρα και κάνω record edit.
Γιατί αυτό μου αρέσει να κάνω. Αλλά δεν μου αρέσει πλέον να το κάνω αυτό, καταλάβες. Δεν μου αρέσει, ξέρω εγώ, να κάθομαι να κάνω για 1 ώρα, 2 ώρες, να ανεβάζω ένα βίντεο, να θέλω κάνα τέταρτο να φτιάξω thumbnail, να θέλω άλλα 2 λεπτά να έρθει στο μυαλό μου ένας τίτλος, εκτός άμα κάνω κάποια σειρά και να έρθει από προηγούμενο βίντεο. Ξέρεις, αυτό δεν το απολαμβάνω και τόσο. Συν ότι live streams δεν κάνω, θα μπορούσα αλλά δεν κάνω και όλα αυτά. Και συν ότι το έχω γαμίσει από την αρχή το κανάλι, το άλλο. Δηλαδή, τα πρώτα μου βίντεο ήταν ok. Δεν έπιανα views, αλλά ήταν ok. Ήταν average. Ήταν normal, αλλά μετά το γάμισα γιατί άρχισα να κάνω playthroughs. Τα playthroughs δεν με βοήθησαν πουθενά. Ωραία, γιατί δεν με βοήθησαν πουθενά? Γιατί κανείς δεν θέλει να βλέπει playthroughs. Και εφόσον κανείς δεν ήθελε να βλέπει playthroughs, το μόνο playthrough που μου δούλεψε στο κανάλι είναι το Dragon Ball, το Kakarot, που μου πιάνε όντως πολλά views. Αλλά από εκεί και μετά δεν δούλευε τίποτα. Με αποτέλεσμα και να έχω υπερβολικά πολλά βίντεο, δηλαδή είχα κάπου στα 800 βίντεο και έσβησα 400 βίντεο. Μπορεί να μην είχα 800, μπορεί να λέω μαλακίες, αλλά είχα πολλά παραπάνω από 400 βίντεο. Ωραία, το έχω 335 αυτή τη στιγμή. Είχα πολλά παραπάνω από αυτά και δεν έπαιρνα views. Δεν έπαιρνα views, κατάλαβες, οπότε ναι, θέλω μέσα από αυτό το κανάλι να φτιάξω ένα community με βάση το χαρακτήρα μου και αυτό που θέλω να κάνω εγώ. Όχι από τι game παίζω. Γιατί πιστεύω ότι με τα gaming είναι λίγο περίεργο. Γιατί εγώ δεν θέλω να είμαι σταθερός σε ένα παιχνίδι, αλλά δεν γίνεται αυτό. Ωραία. Δεν γίνεται να παίζω πολλά παιχνίδια ταυτόχρονα γιατί θα μου γαμίσει το κανάλι. Και μπαμ μου το γάμισε. Κατάλαβε. Οπότε αποφάσισα να φτιάξω αυτό το κανάλι γιατί και θα μπορώ να κάνω κάτι που ξέρω και κάτι που μου αρέσει να κάνω, το οποίο είναι η γυμναστική. Και θα μπορώ να φτιάξω community από αυτό. Να μιλάω με ανθρώπους, ρε φίλε, δεν ξενερώνω εγώ να κάνω βίντεο και να ανεβαίνει το βίντεο και να μην έχω comments. Τώρα, είναι καυλωτικό, είναι τέλειο. Εν τω μεταξύ με βλέπετε να κοιτάω αλλού σε ορισμένες φάσεις. Χάνω την εστίαση από την κάμερα, δηλαδή αυτή τη στιγμή κοιτάω στα μάτια. Αυτή τη στιγμή κοιτάω την ώρα. Γιατί πρέπει να ξέρω, αυτή τη στιγμή κοιτάω το record. Αυτή τη στιγμή κοιτάω ξανά εσένα. Δες πόσο όμορφος είσαι, bro. Κοίτα γοφιά. Κάνε like και sub επίσης. Και ναι, έχω βαρεθεί. Με λίγα λόγια το άλλο κανάλι. Όσο και να έκανα κάτι έστω λίγο, δεν έχω την όρεξη. Ωραία, 3 χρόνια το δικό μου. Οπότε ναι, αυτό ήταν το βίντεο. Ελπίζω να σας άρεσε. Κάντε like και ένα sub και τα λέτε στην επόμενη. Ευχαριστώ πολύ. Όχι, έχεις πέρα την πλάκα. Κάνε sub.